Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή την υπέροχη πρόσκληση να επισκεφθώ αυτό το καταπληκτικό νησί. Είναι η τρίτη φορά που έρχομαι στη Χίο και κάθε φορά φεύγω όλο και με πιο πλούσιες και με πιο αγαπημένες εμπειρίες και μνήμες. Και θέλω να πω ότι παρότι εγώ είμαι Κερκυραίος, είμαι από την άλλη μεριά της Πίνδου, και αυτό, σας παρακαλώ, είναι μια εκμεσήρευση που δεν θέλω να την επαναλάβετε σε συντοπίτες μου. Πέρασα 2 εβδομάδες στην Κέρκυρα φέτος, έκανα τις διακοπές μου εκεί, αλλά μπορώ να σας εκμυστηρευτώ ότι τις 2 καλύτερες βουτιές τις έκανα χτες στην Αγία Φωτιά και σήμερα στην Κόμη. Δεν θα το πείτε όμως σε κανέναν για να μην μπλέξω. Ήταν υπέροχα και κάθε φορά που έρχομαι σε αυτό το νησί είναι πραγματικά υπέροχες μέρες αυτές που περνάω. Και βεβαίως θα σας προσγειώσω πολύ ανώμαλα, θα σας προσγειώσω από το Γαλαξία και το σήμερα στην Αγία Παρασκευή Αττικής, και αυτό δεν είναι εύκολο, ελπίζω να μην σας απογοητεύσω πολύ. Επίσης να πω πραγματικά με πόσο πολύ ταπεινότητα νιώθω να έρχομαι να μιλήσω σε εσάς μετά τον κύριο Κρημιζή και τον κύριο Παπαδόπουλο και το γιγαντιαίο έργο που κάνανε στη βιοτεχνολογία, στην αστροφυσική. Το κοινό που με δένει, που έχω μαζί τους, είναι που και εγώ έφυγα από την Ελλάδα μετά το πτυχίο μου στη φυσική για την Αμερική το 1982, και εγώ, ακολουθώντας ένστικτα, όχι τόσο πολύ τη δικαιολογία ότι θα γίνω ένας πολύ διάσημος φυσικός, ένστικτα ακολούθησα και εγώ. Συγκινήθηκα πάρα πολύ που ο κύριος Παπαδόπουλος μίλησε για το Πολυτεχνείο και πως έφυγε. Είναι απίστευτο πως τα πράγματα επαναλαμβάνονται. Η κόρη μου πέρασε στο Πολυτεχνείο μερικά χρόνια πριν και τον πρώτο μήνα έφυγε και πήγε στη Βοστόνη. Και εμείς της ευχηθήκαμε και την καταβοδώσαμε. Είναι όμως, εγώ γύρισα στην Ελλάδα μετά από 15 χρόνια στην Αμερική, πρώτα στη Μινεσότα και μετά στο MIT, και έκανα έρευνα στο Δημόκριτο, σε ένα ελληνικό δημόσιο ερευνητικό οργανισμό, και τα τελευταία βέβαια 10 χρόνια έχω αναλάβει αυτό το δημοσιολειτουργήμα να διοικήσω αυτό τον οργανισμό, και πλέον από εδώ και 2 μήνες να μπορώ να εκφράζω άποψη απευθείας στην πολιτεία, απευθείας στην κυβέρνηση για τα θέματα, τα εθνικά θέματα, για την έρευνα, την τεχνολογία και την καινοτομία στη χώρα μας. Και αυτό βλέπετε ότι είναι πολύ καυτό θέμα, ακούτε συνέχεια να γίνονται συζητήσεις γι' αυτό. Όλοι ξέρετε και νιώθετε τις μεγάλες αλλαγές που φέρνει η τεχνολογία στη ζωή μας. Οι αλλαγές αυτές έρχονται με εκθετικούς ρυθμούς, με ρυθμούς δηλαδή όχι απλά με διαρκώς αυξανόμενη ταχύτητα, αλλά με διαρκώς αυξανόμενη επιτάχυνση. Οι ανατροπές που φέρνουν στην οικονομία είναι πάρα πολύ σημαντικές, αλλάζουν πράγματα πάρα πολύ γρήγορα, και τα τελευταία χρόνια πια είναι πολύ προφανές πόσο η τεχνολογία οδηγεί ακόμα και ιστορικές και μεγάλες γεωπολιτικές αλλαγές. Και εδώ τα πράγματα αρχίζουν και γίνονται λίγο πιο δύσκολα και όχι τόσο glamorous, τόσο όμορφα όπως το ταξίδια στο διάστημα. Η Ευρώπη θεωρεί ότι σε θέματα τεχνολογικής ανταγωνιστικότητας έχει μείνει πίσω, όχι μόνο η χώρα μας, που όπως αναφέρθηκε και πριν δεν έχει καλές επιδόσεις σε θέματα τεχνολογικής καινοτομίας. Η Ευρωπαϊκή Ένωση νιώθει ότι βρίσκεται αυτή τη στιγμή μπροστά σε πολύ μεγάλα διλήμματα και πολύ μεγάλες προκλήσεις απέναντι στο πώς αλλάζουν τα πράγματα διεθνώς, πώς τα πράγματα στην τεχνολογία αλλάζουν στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην Κίνα, στη Ρωσία και πάει λέγοντας. Και γι' αυτό ήδη τα τελευταία 2 χρόνια και ειδικά τη φετινή χρονιά ανακοινώνονται κάποιες πολύ σημαντικές, πολύ βαρύγδουπες αποφάσεις σχετικά με στρατηγική για την τεχνολογική καινοτομία. Στρατηγική που έχει να κάνει κυρίως με το πώς θα γίνουμε τεχνολογικά ανταγωνιστικοί για άλλη μια φορά σαν Ήπειρος, σαν Ενωμένη Ευρώπη. Βάζουμε μπροστά και μετά και τις μελέτες Draghi και τα μεγάλα debates και τις μεγάλες συζητήσεις στο Ευρωκοινοβούλιο. Βάζουμε μπροστά λοιπόν τις κρίσιμες ρηξικέλευτες, ανατρεπτικές αν θέλετε τεχνολογίες για τα επόμενα χρόνια.
δηλαδή την τεχνητή νοημοσύνη, τη βιοτεχνολογία, όπως ακούσαμε από τον κύριο Παπαδόπουλο, τους κβαντικούς υπολογιστές, την κβαντική υπολογιστική, η οποία είναι η πολύ μεγάλη τεχνολογία που έρχεται να φέρει τις δικές της ανατροπές, και εδώ υπάρχουν κάποιοι που θεωρούν ότι αυτό μπορεί να είναι κάποια φούσκα. Εγώ δεν είμαι σε αυτούς. Θεωρώ ότι αυτή η δεύτερη κβαντική επανάσταση θα δημιουργήσει συνθήκες πρωτόγνωρες για το ανθρώπινο είδος, κυρίως τις δυνατότητές μας για υπολογισμούς και στις δυνατότητές μας να διαχειριζόμαστε, ακριβώς όπως και με την τεχνητή νοημοσύνη, περιπλοκότητα. Άρα να μπορούμε να δώσουμε μεγάλη επιτάχυνση σε επιστημονική πρόοδο, στη βιολογία, στη χημεία, στη φυσική, στις επιστήμες του μηχανικού. Είναι εντυπωσιακό πόσο αυτές οι κρίσιμες τεχνολογίες επιταχύνουν τα πράγματα. Επειδή είμαι σίγουρος έγιναν πάρα πολλές κουβέντες γύρω από τεχνητή νοημοσύνη αυτές τις μέρες και θα ακούσετε κι άλλες. Στις 12 Σεπτεμβρίου ο Πρωθυπουργός της χώρας θα συνομιλήσει στο Ηρώδειο με τον Κασάβης, τον νομπελίστα στη χημεία πέρσι, ο οποίος είναι ένας ερευνητής στην DeepMind της Google, που ανέπτυξε ένα μοντέλο, το AlphaFold, κάτι το οποίο μπορεί να προβλέπει τη δομή πρωτεϊνών άμα δώσουμε την αλληλουχία των αμινοξέων που φτιάχνουν αυτή την πρωτεΐνη. Ένα γιγαντιαίο και εξαιρετικά περίπλοκο θέμα να λυθεί τα προηγούμενα χρόνια, ένα άγιο δισκοπότηρο, όπως είπατε, κυρία Δαγγίλη, και λύθηκε από έναν άνθρωπο που είχε κάνει χημεία μόνο στο πρώτο έτος των πανεπιστημιακών του σπουδών και πήρε το βραβείο Νόμπελ στη χημεία. Άρα βλέπετε πόσο τα πράγματα αλλάζουν με πόσο πολύ γρήγορους ρυθμούς. Και η Ευρώπη λοιπόν βάζει μπροστά τα επόμενα χρόνια αυτές τις 4 κρίσιμες τεχνολογίες. Τις επαναλάβω: τεχνητή νοημοσύνη, βιοτεχνολογία, διάστημα και κβαντικοί υπολογιστές. Το διάστημα γίνεται πραγματικά, θα επιτρέψτε μου την έκφραση Eldorado αυτό τον καιρό, διότι τα δεδομένα αλλάζουν πάρα πολύ. Έχουμε πλέον την παρουσία ιδιωτικών εταιριών στο διάστημα, οι οποίες επενδύουν, αναπτύσσουν υποδομές σε θέματα μικροδορυφόρων, σε θέματα διαστημικών τηλεπικοινωνιών και πάει λέγοντας. Το μεγάλο, το ρομαντικό όραμα που μας μετέφερε ο κ. Κρημιζής υπάρχει ακόμα, αλλά ταυτόχρονα έχει αρχίσει και περιστοιχίζεται από όλα αυτά. Το δεύτερος πυλώνας της στρατηγικής της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι ότι θα αντιμετωπίσουμε την ανταγωνιστικότητα κυρίως βάζοντας στη θέση του οδηγού από όλες αυτές τις αλλαγές τις μικρές εταιρείες τεχνολογίας, οι οποίες με πολύ πάθος και χωρίς όλο το παρελθόν, το δύσκολο, το γραφειοκρατικό είτε των μεγάλων εταιριών, έκανε πολύ ενδιαφέρουσα αναφορά σε αυτό ο κ. Παπαδόπουλος, μπορούν πραγματικά να φέρουν πολύ γρήγορα καινούργια πράγματα. Άρα λοιπόν πολλές startups, θα ακούμε να τις λέμε, ή και λίγο πιο μεγάλες από startup, νέες εταιρείες τεχνολογίας σε αυτούς τους κρίσιμους τομείς. Αυτό αναμένεται να πάρει την Ευρώπη στην επόμενη μέρα. Και το τρίτο, όχι πάντα τόσο ευχάριστο να μιλάει κανείς γι' αυτό, αλλά είναι και αυτός ο τρίτος πυλώνας στρατηγικής, είναι η αξιοποίηση αυτών των τεχνολογιών και των εξελίξεων αυτών για την άμυνα. Με τρόπο που να μπορεί να εξυπηρετήσει και να υποστηρίξει είτε πολιτικούς στόχους, αλλά και βεβαίως και αμυντικούς. Και αυτό είναι η συνέπεια από τις πολύ μεγάλες και δύσκολες γεωπολιτικές αλλαγές που εξελίσσονται, και η Ευρώπη πρέπει να ότι έχει αυτονομία, έχει δύναμη να αντιμετωπίσει το μέλλον της ακριβώς όπως θέλει αυτή, υπερασπίζοντας και την δημοκρατία και τον ευρωπαϊκό πολιτισμό. Άρα εδώ είναι λοιπόν οι ευρωπαϊκές προκλήσεις, και η Ελλάδα πρέπει να βαδίσει μαζί με αυτές τις προκλήσεις. Όσο και αν αυτή τη στιγμή είμαστε ουραγοί σε θέματα τεχνολογικής καινοτομίας, πρέπει να μπορέσουμε να πάρουμε τις αποφάσεις
και να κάνουμε τα βήματα, και είναι ευκαιρία με όλες αυτές τις αναδυόμενες, αν θέλετε, τεχνολογίες να ανεβούμε στο τρένο, να μπούμε επιτέλους σε αυτό το χορό και να χορέψουμε κι εμείς, κάτι που θα έχει πάρα πολύ σημαντικές θετικές επιπτώσεις για τη χώρα, την οικονομία και βεβαίως και την Ευρώπη. Είμαι κι εγώ πολύ αισιόδοξος άνθρωπος, δεν θα έκανα αυτή τη δουλειά, δεν θα έκανα ένα δημόσιο λειτουργήμα αν δεν ήμουν, και πραγματικά βλέπω ότι υπάρχουν ευκαιρίες. Δεν είναι μονάχα η οικονομική κατάσταση της χώρας που μας έχει κρατήσει πίσω. Ο κύριος Παπαδόπουλος νομίζω ήταν πολύ γενναιόδωρος, δείχνοντας αυτό σαν έναν και πολύ σημαντικό λόγο που έχουμε μείνει πίσω. Θεωρώ ότι ένας άλλος λόγος είναι ότι σαν κοινωνία δεν αγκαλιάζουμε πολύ εύκολα και πολύ γρήγορα την αλλαγή. Και η τεχνολογία απαιτεί πρωτίστως αυτό. Πρωτίστως να πάρουμε κάποια ρίσκα, να αγκαλιάσουμε το καινούριο, να μπορούμε γρήγορα και εύκολα να εμπιστευτούμε νέους και πολύ νέους ανθρώπους να μας καθοδηγήσουν στην επόμενη μέρα. Όχι ανθρώπους της δικιάς μου ηλικίας. Εδώ λοιπόν είναι το μεγάλο στοίχημα, πώς θα πάμε μπροστά και πώς θα προχωρήσουμε. Και επέλεξα πολύ σύντομα να σας πω ότι για να φέρω και λίγο αισιόδοξο κλίμα σε όλα αυτά που εξιστορώ, γιατί τα πράγματα είναι ικανά να γίνουν. Μπορούμε να αλλάξουμε πράγματα, και αυτό που έγινε τα τελευταία 8 χρόνια στο Δημόκριτο δείχνει ακριβώς πώς τα πράγματα, πώς οι καταστάσεις μπορεί να προχωρήσουν αγκαλιάζοντας νέες τεχνολογίες και νέες απόψεις, αξιοποιώντας τις πολύ μεγάλες καινούργιες ευκαιρίες που δίνει ακριβώς η τεχνολογία. Έτσι λοιπόν, εδώ είναι το Ερευνητικό Κέντρο Δημόκριτο στην Αγία Παρασκευή. Αυτή είναι η ανώμαλη προσγείωση από το σύμπαν στην Αγία Παρασκευή Αττικής. Και εγώ έχω επίσης το ίδιο πρόβλημα με τον κύριο Κρημιζή. Ίσως είναι πολύ μακριά. Άλλη μία παρακαλώ. Και εδώ βλέπετε τα λαμπρά, αν θέλετε, εγγένεια του πυρηνικού αντιδραστήρα στο Δημόκριτο της 31 Ιουλίου του 1961, με την παρουσία της βασιλικής οικογένειας. Η χώρα, η Ελλάδα, αποφάσιζε να επενδύσει σε ερευνητική υποδομή από το σχέδιο Marshall για μια τότε ρηξικέλευθη τεχνολογία, την πυρηνική τεχνολογία, και έφτιαχνε, στηριζόμενη στα φοβερά ελληνικά μυαλά της ελληνικής επιστημονικής διασποράς, έφτιαχνε έναν πυρηνικό αντιδραστήρα στην Αγία Παρασκευή 15 μόλις χρόνια μετά τη βόμβα στη Χιροσίμα, και ήταν μια χώρα φτωχή, μια χώρα μικρή, μια χώρα ταλαιπωρημένη από έναν παγκόσμιο και από έναν εμφύλιο πόλεμο. Όμως έβαλε στόχο την τεχνολογία, την καινούρια, την καυτή, αν θέλετε, τεχνολογία για να φτιάξει το μέλλον της. Αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, και η ελληνική κοινωνία αγκάλιασε αυτό το εγχείρημα. Όλα ήταν πολύ δημοφιλή. Βλέπετε ένα χαρτονόμισμα των 100 δραχμών του 1967, το οποίο ακριβώς δείχνει τον πυρηνικό αντιδραστήρα του Δημόκριτου, δείχνει την προσπάθεια της χώρας για ένα πυρηνικό μέλλον. Όμως, εδώ λοιπόν βλέπουμε το ρίσκο στην επένδυση, βλέπουμε την εξασφάλιση κονδυλίων, την ανάπτυξη της υποδομής με πολύ μεγάλη επιτυχία, πρωτοφανή επιτυχία για τα τότε δεδομένα. Όμως η χώρα, η πολιτεία δεν έρχεται ποτέ να αγκαλιάσει την πυρηνική ενέργεια. Ποτέ δεν τη χρησιμοποιούμε για την καθημερινότητα, για τις ανάγκες τις ενεργειακές της χώρας τα επόμενα χρόνια. Η ΔΕΗ, η οποία από το πρώτο της καταστατικό έπρεπε να κοιτάξει την αξιοποίηση της πυρηνικής ενέργειας, ξαφνικά αρχίζει και γυρνάει από την άλλη μεριά. Άρα εδώ λοιπόν είναι το θέμα. Δεν έχουμε μόνο την ανάγκη της αρχικής επένδυσης, αλλά πόσο πολύ αγκαλιάζουμε την επένδυση και φτάνουμε στην αξιοποίησή της. Ο Δημόκριτος τα επόμενα χρόνια έκανε πραγματικά πολύ σημαντικά πράγματα, αλλά πάντα σε ερευνητικό επίπεδο. Με τα πρώτα μεταπτυχιακά στη χώρα, γαλούχησε γενιές νέων επιστημόνων που είναι σήμερα καθηγητές σε πανεπιστήμια του εξωτερικού στην Ελλάδα. Δούλεψε σε θέματα όπως τα ραδιοφάρμακα, σε θέματα, αλλά ανέπτυξε σιγά σιγά μια διεπιστημονικότητα.
Και το 2017, όταν εγώ ανέλαβα, ήταν η αρχή της πρώτης μου θητείας σαν πρόεδρος, τότε έπρεπε επιτέλους να πάρθουν οι πολύ μεγάλες, οι πολύ δύσκολες αποφάσεις που μέχρι τότε κανείς δεν ήθελε να τις πάρει. Δηλαδή ότι κόβουμε πραγματικά τους δεσμούς μας με το πυρηνικό παρελθόν της χώρας. Δουλέψαμε πυρετωδώς για να μπορέσουμε να επαναπατρίσουμε τα πυρηνικά καύσιμα στις Ηνωμένες Πολιτείες. Μια απίστευτα επιτυχημένη αποστολή με δικά μας τεχνογνωσία, δικά μας έξοδα κατά την καθοδήγηση του Department of Energy των ΗΠΑ. Η Ελλάδα απελευθερώθηκε από τα πυρηνικά καύσιμα, γίναμε μια χώρα η οποία είναι ελεύθερη από πυρηνική ενέργεια. Κρατήσαμε όλη την τεχνογνωσία για το μέλλον, εάν και κατά πόσο η χώρα, η Ευρώπη στο μέλλον επενδύσουν ξανά σε θέματα πυρηνικής ενέργειας, και βλέπετε ότι υπάρχει αρκετή συζήτηση αυτόν τον καιρό για να μπούμε ξανά σε τέτοιου είδους ενεργειακές λύσεις, κυρίως λόγω των πολύ υψηλών ενεργειακών απαιτήσεων που φαίνεται να έχει η τεχνητή νοημοσύνη. Αν θέλετε να πάμε στην επόμενη διαφάνεια. Έτσι λοιπόν ο Δημόκριτος, και αν θέλετε και άλλη μία, γιατί δεν δυστυχώς μεταμορφώθηκε σε ένα αν θέλετε διεπιστημονικό χώρο, εξαιρετικά σημαντικό πλεονέκτημα αυτή τη στιγμή για την ανάπτυξη και την επιτάχυνση των καινούριων τεχνολογιών. Και αν θέλετε να πάμε στο αμέσως επόμενο, αξιοποίησε, και άλλο ένα παρακαλώ, αξιοποίησε τις μεγάλες αλλαγές στην τεχνητή νοημοσύνη. Ανοίγοντας διάπλατα τις πόρτες του σε νέους επιστήμονες από όλο τον κόσμο, αντιλαμβανόμενος από την αρχή το πόσο πολύ η τεχνητή νοημοσύνη θα μας πάει, και θα μας πάει γρήγορα μπροστά εάν δουλεύουμε ομαδικά και δουλεύουμε διεπιστημονικά. Είναι συγκλονιστικό να δείτε τις ερευνητικές ομάδες που κάνουν τεχνητή νοημοσύνη ανά τον κόσμο και στο Δημόκριτο και την προωθούν. Εγώ δεν θα το πίστευα ποτέ ότι άνθρωποι από την πληροφορική, από τη φυσική, από τη χημεία θα δούλευαν δίπλα σε συναδέλφους τους που έχουν σπουδάσει κοινωνικές επιστήμες, έχουν σπουδάσει νομική, έχουν σπουδάσει ανθρωπιστικές σπουδές, κάνουν τέχνη ή έχουν σπουδάσει φιλοσοφία. Είναι εντυπωσιακό πως η τεχνητή νοημοσύνη φέρνει όλες αυτές τις απόψεις, όλες αυτές τις ειδικότητες για να πάει μπροστά. Έτσι λοιπόν μπορέσαμε να είμαστε οι κύριοι συγγραφείς από κάτι που δεν είχε η Ελλάδα μέχρι και σήμερα, μια εθνική στρατηγική για την τεχνητή νοημοσύνη. Και πιστέψτε με, αυτό είναι ένας χάρτης, ένας δρόμος που μπορεί να μας πάει τα επόμενα βήματα. Αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, και άλλο ένα παρακαλώ. Και το πρώτο milestone στο θέμα, στον οδικό χάρτη, στην εθνική στρατηγική που προτείναμε στην πολιτεία, και κάτι που η κυβέρνηση και η Ελλάδα υιοθέτησε, ήταν η ανάπτυξη στη χώρα του πρώτου εργοστασίου τεχνητής νοημοσύνης. Και πραγματικά αυτό έγινε, αν θέλετε το επόμενο, έγινε πραγματικότητα πριν από ένα χρόνο, όταν η χώρα μας επελέγει, και η πρόταση της χώρας μας επελέγει για την Ευρωπαϊκή Ένωση ανάμεσα στις 7 πρώτες προσπάθειες για δημιουργία υποδομής με συγχρηματοδότηση από τη χώρα και την Ευρωπαϊκή Ένωση ενός εργοστασίου τεχνητής νοημοσύνης, το οποίο ονομάστηκε Φάρος. Ο Φάρος, τα αρχηγεία του οποίου θα στεγαστούν στο Δημόκριτο, αλλά ο μεγάλος υπερυπολογιστής που θα υποστηρίξει την υπολογιστική υποδομή θα είναι εγκατεστημένος στο Λαύριο. Είναι γεγονός, νομίζω τον Οκτώβριο, περίπου τα μέσα του Οκτωβρίου θα πληροφορηθείτε όλοι για τα εγγένεια του Φάρου. Τι θα κάνει ο Φάρος? Ο Φάρος θα φέρει εργαλεία και δεδομένα τεχνητής νοημοσύνης πολύ φτηνά, πολύ εύκολα, θα τα κάνει πάρα πολύ προσιτά σε όλους τους ενδιαφερόμενους στην Ελλάδα και στην Ευρώπη. Δηλαδή σε μικρές εταιρείες, μεγάλες εταιρείες, ερευνητικές ομάδες στην ακαδημία, στην κυβέρνηση, στο δημόσιο, σε δημόσιους οργανισμούς, σε μη κυβερνητικούς οργανισμούς. Αυτός είναι ο στόχος. Και το ελληνικό, ευρωπαϊκό, αν θέλετε, εργοστάσιο τεχνητής νοημοσύνης θα έχει 3 πολύ κάθετους βαθιούς άξονες ανάπτυξης. Ο ένας θα έχει να κάνει με την ενέργεια και την κλιματική αλλαγή, για να φυλάξουμε τον πλανήτη και να φυλάξουμε τη χώρα και για τα επόμενα χρόνια
από τα θέματα της κλιματικής αλλαγής. Ο δεύτερος έχει να κάνει με τα ιατρικά δεδομένα, με κλινικά δεδομένα, τα οποία θα μαζευτούν εκεί για την αξιοποίησή τους, και ο τρίτος έχει να κάνει με την ελληνική γλώσσα και τον ελληνικό πολιτισμό, και με την προοπτική να έχουμε και large language models, τέτοια μοντέλα πάνω βασισμένα απευθείας στην ελληνική γλώσσα. Αν θέλετε να πάμε στο επόμενο. Έτσι λοιπόν, τι γίνεται αυτή τη στιγμή στο Δημόκριτο? Γίνεται μια διάχυση των εργαλείων της τεχνητής νοημοσύνης και των μοντέλων σε όλους τους επιστημονικούς τομείς που ο Δημόκριτος ήδη είχε επιτυχίες. Καινούρια υλικά, προηγμένα υλικά για εφαρμογές ενεργειακές, και αν θέλετε να πάμε καινούργιες δυνατότητες στις τηλεπικοινωνίες, πώς πηγαίνει κανείς από τις τεχνολογίες 5G στο κύμα των 6G, το οποίο έρχεται ακριβώς με θέματα, με δυνατότητες τεχνητής νοημοσύνης στην ενέργεια, και να πάμε άλλο ένα, και βεβαίως σε θέματα περιβάλλοντος. Διαχέεται λοιπόν η τεχνητή νοημοσύνη, τα εργαλεία της, οι επιτυχίες της, και σπρώχνουν με μεγάλη ταχύτητα προς τα μπροστά την επιστημονική και τεχνολογική πρόοδο σε όλους αυτούς τους τομείς. Παράλληλα, επειδή το ανέφερα ήδη, έχουμε τις καινούργιες τεχνολογίες που έρχονται άμεσα. Αν θέλετε να δούμε το επόμενο, και εδώ μιλάμε για τους κβαντικούς υπολογιστές. Ο Δημόκριτος δημιούργησε το 2022, μετά από ψήφιση νόμου στην Ελληνική Βουλή, το πρώτο Ινστιτούτο στη χώρα για κβαντικούς υπολογιστές. Οι κβαντικοί υπολογιστές θα ανατρέψουν όλα όσα ξέρουμε. Ο τρόπος που κυβερνήσεις πείθονται να επενδύσουν, και επενδύουν σαν τρελές αυτόν τον καιρό στους κβαντικούς υπολογιστές, είναι ότι ο πρώτος κβαντικός υπολογιστής, όταν θα είναι ολοκληρωμένος και θα είναι έτοιμος να λειτουργήσει, θα μπορέσει να χακάρει όλους τους συμβατικούς υπολογιστές του πλανήτη σε λιγότερο από 1 δευτερόλεπτο. Καταλαβαίνετε τι υπερόπλο. Ναι, ότι όταν θα έχουμε έναν ολοκληρωμένο κβαντικό υπολογιστή, τώρα μιλάμε για κβαντικούς υπολογιστές που έχουν, ας πούμε, 32 qubits, όταν θα μπορέσουμε να έχουμε ένα κβαντικό υπολογιστή με 10.000 qubits, αυτό θα συμβεί, πέρσι νομίζαμε ότι θα συμβεί σε 20 χρόνια. Σήμερα το τοποθετούμε στα 12 χρόνια, ίσως του χρόνου το τοποθετούμε στα 5 χρόνια. Αυτός ο ηλεκτρονικός υπολογιστής, με εφαρμογές σε θέματα κρυπτογραφίας και κυβερνοασφάλειας, θα μπορέσει να χακάρει, θα μπορέσει δηλαδή να αποκτήσει έλεγχο όλων των συμβατικών υπολογιστών που υπάρχουν στον πλανήτη, σε στρατιωτικές εγκαταστάσεις, σε τράπεζες, σε αεροδρόμια, παντού, σε χρόνους λιγότερους από 1 δευτερόλεπτο. Επομένως, η κούρσα, ο μαραθώνιος που γίνεται, και ίσως ο τύπος δεν δίνει τόσο πολύ διάσταση σε αυτά, είναι τρελή διεθνώς. Στην Κίνα, στη Ρωσία, στις ΗΠΑ και στην Ευρώπη, μικρές εταιρείες στην τεχνολογία των κβαντικών υπολογιστών, αλλά και μεγαλύτερες, οι εταιρείες που μεγαλώνουν σε χρόνο ρεκόρ και γιγαντώνονται, δημιουργούνται. Η χώρα, όπως σας είπα, απέκτησε το 22 το πρώτο Ινστιτούτο. Ο στόχος μας, και είναι πολύ σημαντικός γιατί το πετυχαίνουμε, είναι να φέρουμε από όλη τη διασπορά πιτσιρικάδες, και καταφέρνουμε και τους πείθουμε και έρχονται στα 30, 31, 32 τους. Τους δίνουμε θέσεις τακτικού καθηγητή για να έρθουν, τους ανοίγουμε τη δυνατότητα να έχουν και τις startups τους. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να πείσει σήμερα έναν νέο άνθρωπο να κάνει αυτό το βήμα, δηλαδή, και βεβαίως να συμμετάσχουμε σε αυτήν την μεγάλη κούρσα, όσο γίνεται πιο ουσιαστικά και πιο ισοδύναμα με τις άλλες ευρωπαϊκές χώρες που και αυτές επενδύουν πάρα πολλά μεγάλα ποσά σε αυτή την κατεύθυνση. Πιστεύουμε ότι θα ανακοινωθεί η Εθνική Στρατηγική για τους κβαντικούς υπολογιστές τον επόμενο μήνα από τον κύριο Παπαστεργίου, θα γίνει από τον Υπουργό της Ψηφιακής Διακυβέρνησης, όπου ταυτόχρονα θα ανακοινωθεί και η πρώτη λειτουργία στοιχειώδους κβαντικού υπολογιστή στα 32 qubits στη χώρα μας. Άρα λοιπόν τα πράγματα τρέχουν και είναι πολύ σημαντικό που ο Δημόκριτος αμέσως έτρεξε και έδειξε πώς μπορεί να αγκαλιάσει αυτά,
και ένα καινούριο Ινστιτούτο που μόλις εγκρίθηκε από το ΕΣΕΤΕΚ, νομίζω το ΕΣΕΤΕΚ που ήταν μέλος, ο κ. Παπαδόπουλος, ενέκρινε και αυτό το Ινστιτούτο, το οποίο θα κάνει μικροσυστήματα. Ουσιαστικά θα είναι μια και αυτή μεγάλη και σημαντική επανάσταση που έρχεται, θα συνδέσει φυσικά τα μόρια του φυσικού κόσμου με τα bits. Θα κάνει αυτό που λέμε τις ψηφιακές κατασκευές, το digital manufacturing όπως τα ακούτε στα αγγλικά, δηλαδή τρισδιάστατες εκτυπώσεις. Είναι και αυτό μέσα στις δυνατότητες. Τρισδιάστατες εκτυπώσεις πλέον που εκτυπώνουν τα πάντα και οι υποδομές του Δημόκριτο έχουν ήδη χτιστεί γι' αυτό. Δηλαδή κάνεις μια τρισδιάστατη κατασκευή από ατσάλι και στο διπλανό δωμάτιο κάνεις μια τρισδιάστατη κατασκευή από κύτταρα. Και όλα στον ίδιο χώρο, στην ίδια υποδομή. Αυτό καταλαβαίνετε τις ανατροπές που φέρνει και μόνο του, όταν πλέον θα μπορούμε πάρα πολύ εύκολα να κατασκευάσουμε κάτι όπως εμείς το θέλουμε στο κινητό μας, να πάρουμε ένα σχέδιο και να το στείλουμε σε ένα σύστημα εκτυπωτών, να εκτυπωθεί και να πάμε να το παραλάβουμε. Δεν χρειάζεται να το ψωνίσουμε από την Amazon όπως κάνουμε σήμερα ή να πάμε σε κάποιο κατάστημα να το πάρουμε. Όλες αυτές οι αλλαγές θα έρθουν και θα έρθουν τόσο γρήγορα που δεν θα το πιστεύουμε. Άρα λοιπόν προετοιμαζόμαστε και για αυτήν την κατάσταση, για το digital manufacturing, για τις ψηφιακές κατασκευές και πάλι προσελκύοντας νέους ανθρώπους με νέες δυναμικές εταιρείες προς τα εκεί. Αν θέλετε να προχωρήσουμε λίγο, άλλο μία, όπως σας είπα και πριν, η Ευρώπη βάζει στη θέση του οδηγού τις startups και τις πιστεύει. Πιστεύει στο πάθος τους, πιστεύει στις ικανότητές τους να παράξουν τεχνολογία πάρα πολύ γρήγορα. Τους ακολουθούμε και εγώ προσωπικά έχω αγαπήσει τους startuppers. Θέλω να νιώθω ότι το πάθος τους είναι αυτό που μεταφέρεται και στο Δημόκριτο για το μέλλον. Αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, και άλλη μία παρακαλώ. Ένα ψηφιακό λοιπόν κάμπους σαν ένα ευρωπαϊκό hub για ψηφιακή καινοτομία, το οποίο ήδη φιλοξενεί 55 startups οι οποίες αναπτύσσουν τεχνολογίες με γοργούς ρυθμούς και εκτίθενται σε δίκτυα επενδυτών διεθνή, σε δίκτυα επενδυτών ευρωπαϊκά, δέχοντας άνεση και πρόσβαση στα εργαστήρια του Δημόκριτου, στα δημόσια εργαστήρια ανά πάσα στιγμή. Αυτή η συνεργασία, αν θέλετε, αυτές οι συνέργειες, γιατί ακριβώς έχουμε πάρα πολύ ανάγκη των συνεργασιών και στο εθνικό αλλά και στο ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι αυτό που αλλάζει τα πράγματα και βλέπουμε πραγματικά τις πρώτες startups από το Δημόκριτο να μπορούν να κεντρήσουν το ενδιαφέρον επενδυτών από την Ευρώπη, η Solmeia που χρησιμοποιεί για παράδειγμα μικροφύκη για να δεσμεύσει διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και στη συνέχεια να το μετατρέψει σε πρωτεΐνες, τις οποίες σε συνεργασία με την Nestlé τις βάζει στο γιαούρτι και στη σερβίρει. Το συνειδητοποίησατε, χρησιμοποιεί μικροφύκη για να δεσμεύσει βλαβερό διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα και στη συνέχεια με βιοχημικές διεργασίες παίρνει από τα μικροφύκη αμινοξέα, τα κάνει πρωτεΐνες και τα σερβίρει σε εσάς στο γιαούρτι σας ή μπορεί να τα σερβίρει σε εσάς στη μορφή καλλυντικού για την ομορφιά. Είναι η πρώτη εταιρεία από την Ελλάδα που κατάφερε από ένα ευρωπαϊκό venture capital να πάρει την επένδυση των 53 εκατομμυρίων ευρώ, έγινε πέρσι, δείχνοντας την τεχνολογία της μέσα στο Δημόκριτο πώς αυτό το πράγμα μπορεί να γίνει. Με τα 53 εκατομμύρια ευρώ η Solmeia, ξέρετε τι θα κάνει, θα φτιάξει ένα εξαιρετικό εργοστάσιο με τη μορφή θερμοκηπίου δίπλα από το εργοστάσιο του Τιτάνα στην Ελευσίνα, ούτως ώστε να μπορεί να δεσμεύει υπεράφθονο διοξείδιο του άνθρακα και να το κάνει πρωτεΐνες και να εκμεταλλευτεί τη θρεπτική τους αξία. Βλέπουμε λοιπόν τη χώρα να συμμετέχει στο μέλλον, το τεχνολογικό μέλλον, όπως αυτό διαμορφώνεται, και επειδή από την αρχή σας μίλησα για τα θέματα της άμυνας, δεν πρέπει κανείς να τα
αφήνει ακόμα και σε ένα τόσο όμορφο περιβόλι και σε ένα τόσο όμορφο φεστιβάλ. Τα θέματα της άμυνας είναι στην καθημερινότητά μας και θα συνεχίσουν δυστυχώς να είναι. Βλέπετε τι γίνεται σε όλο τον κόσμο και πώς τα πράγματα πηγαίνουν σε καταστάσεις όπου αμφισβητούμε τα εμβόλια του mRNA, αλλά πιστεύουμε ότι θα επικύσουμε τον Άρη. Για σκεφτείτε τι ωραία που συνδυάζονται αυτά τα δυο. Σας χαιρετώ, να είστε καλά. Έτσι λοιπόν, ήδη στο Δημόκριτο λειτουργεί ο πρώτος επιταχυντής για startups, για το ΝΑΤΟ και ένα δεύτερος για την Ευρωπαϊκή Ένωση. Εδώ λοιπόν έρχονται startups από όλα τα κράτη-μέλη της Συμμαχίας που επιλέγονται λόγω της αριστείας τους και της πολλά υποσχόμενης τεχνολογίας τους για εφαρμογές είτε στην άμυνα είτε για πολιτικούς σκοπούς. Έρχονται αυτές οι εταιρείες στο Δημόκριτο και από εκεί πραγματικά προσπαθούμε να τις επιταχύνουμε ούτως ώστε πάρα πολύ γρήγορα να αναπτύξουν την τεχνολογία και η τεχνολογία να αξιοποιηθεί είτε σε επενδύσεις πολιτικές είτε από τους στρατούς, τον εθνικό μας στρατό ή τους στρατούς της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Νατοϊκής Συμμαχίας. Αν προχωρήσουμε λίγο, Διάνα λέγεται αυτό το δίκτυο. Η Ελλάδα κατάφερε και ο Δημόκριτος να είναι ένας από τους 13 επιταχυντές για αυτό το σκοπό σε όλη τη Συμμαχία. Και επειδή θα κλείσω και θέλω να κλείσω με αυτόν τον τρόπο, επειδή μιλάμε για τεχνολογίες που εξελίσσονται τόσο γοργά, θέλουμε όλοι να νιώθουμε ότι ο άνθρωπος είναι στο κέντρο τους. Αυτό πιστεύουμε σαν ευρωπαϊκός πολιτισμός και σαν ευρωπαϊκές δημοκρατίες, ό,τι και αν ακούγεται διαφορετικό. Γι' αυτό λοιπόν τα ethics, η ηθική είναι κάτι που πρέπει να απασχολεί. Εδώ με απόλυτη διαφάνεια θα συνεχίσουμε να δουλεύουμε, αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, και συνεργαζόμενοι με οργανισμούς που ακριβώς προάγουν τέτοιου είδους προσεγγίσεις, από το World Human Forum και το Πάντιο Πανεπιστήμιο, τους Foster & Partners στο Λονδίνο, το Ινστιτούτο για την Ηθική στη Τεχνητή Νοημοσύνη στην Οξφόρδη. Λειτουργεί ήδη στο Οδείο Αθηνών, αν θέλετε να πάμε, μια απίστευτη έκθεση που χρησιμοποιεί τεχνητή νοημοσύνη και υψηλή τεχνολογία για να δώσει στον επισκέπτη μια πολύ ιδιαίτερη και μοναδική εμπειρία φιλοσοφική, όχι καθόλου kits, όμως πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο να το επισκεφτείτε. Περισσότερο από 10.000 άνθρωποι το έχουν κάνει. Η πρώτη αυτή έκθεση με τίτλο «Δημοκρατία και Ευδαιμονία» δεν είναι θα σε μάθω να μου πεις αν σκέφτεσαι σωστά ή όχι. Δίνει τη δυνατότητα στον επισκέπτη να καταλάβει γιατί αποφασίζει όπως αποφασίζει, όχι να αποφασίζει κακά ή καλά. Και αν θέλετε να πάμε στο επόμενο, για να κλείσω και με αυτό, το Λύκειο του Αριστοτέλη είναι δίπλα στο Οδείο Αθηνών και εδώ έχουμε την έγκριση από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο της χώρας για να μπορέσει να γίνει στο Λύκειο του Αριστοτέλη αυτό το παβίλιον, το ξύλινο παβίλιον, το ξύλινο περίπτερο που έχει σχεδιαστεί από τους Foster & Partners, και πλέον θα διαμορφωθεί μια καινούργια κατάσταση μέσα στον αρχαιολογικό χώρο, όπου οι επισκέπτες θα μπορούν να πάρουν πολύ βαθιά αίσθηση της φιλοσοφίας του Αριστοτέλη, της οικουμενικότητας της φιλοσοφίας του Αριστοτέλη και πώς αυτό μπορεί να έχει απαντήσεις στα μεγάλα ηθικά διλήμματα που φέρνει η τεχνολογία, που φέρνει η τεχνητή νοημοσύνη, που φέρνουν όλες αυτές οι μεγάλες αλλαγές. Ξεκίνησε ήδη και είχαμε την τιμή να εγγενιαστεί και να είναι κάθε χρόνο στις 21 Ιουνίου από τον Πρωθυπουργό το Lyceum Project, το οποίο ακριβώς φέρνει στο Οδείο Αθηνών φιλοσόφους από όλα τα μήκη και πλάτη της γης με στόχο να αναδείξουν, όπως είπα και πριν, την οικουμενικότητα της αριστοτελικής φιλοσοφίας, όχι για εθνικούς λόγους, αλλά για την ουσία, για την παγκοσμιότητα, για τις απαντήσεις που ψάχνουμε όλοι απεγνωσμένα όσον αφορά του πώς θα καταλήξει η ηθική μέσα σε αυτή την τεχνολογική κοσμογονία που ζούμε. Ευχαριστώ πολύ.